κορίτσι μου. Έλα. Έλα, μπράβο, πάνε στην άκρη. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο, τι καλό κορίτσι που είσαι. Ωραία σκουλαρίκια. Και τα τρίτο κουτί. Ωραία που. Παρατσάκι ήρθαμε πριν νυχτώσει, ευτυχώς. Βρισκόμαστε στα πιέρια. Τώρα θα δούμε πού θα στήσουμε εδώ πέρα. Σήμερα κάναμε γκάφα. Έβαλα το ξυπνητήρι αντί για 6 ώρα το πρωί, 6 ώρα το απόγευμα και χάσαμε το πρωινό το φως στη φωτογραφία που ήθελα να βγάλω εδώ πέρα με τον Όλυμπο.
Και ήρθαμε τώρα και πλέον ο ήλιος είναι πολύ ψηλά και έχουμε χάσει όλο το φως. Σε αυτό το σημείο εδώ πέρα έχουμε φιλέτο τον Όλυμπο απέναντι. Ήθελα το πρωινό το φως που ήταν κατακόκκινος ο ήλιος να χτυπήσει πάνω στον Όλυμπο στα βουνά, αλλά δυστυχώς τώρα μόνο μαυρό άσπρη μπορούμε να βγάλουμε και άμα. Τα καζάνια βλέπουμε εκεί του Ολύμπου και τις κορφές του, προφή της Ηλίας, Μύτιγκας, Σκολιό, όλα φαίνονται. Ήταν μια ήσυχη βραδιά. Το πρωί έβγαλε λίγο αέρα. Κατά τα άλλα τέλεια. Άμα έβαζε και το ξυπνητήρι το πρωί θα ήταν μια χαρά.